Μη φωνάζεις πολύ δυνατά, γιατί πιστεύω να σολομώσου. Τι ώρα πήγε ρε παιδιά? Τι ώρα είναι? Τι ώρα είναι, Θεία? Α, δεν μπορώ να μιλήσω, δηλαδή άλλη. Θεία, τι ώρα είναι? Καμάρι είναι 6 και 25. Δεν μου έβαλε στο... Σου έβαλα κάρτα καλά. Δεν μου την έβαλε στην κάρτα. Όχι. Και πού την έχετε? Έλα ρε παιδιά, μην τα αφήνετε. Έλα ρε.